Στο Σελήνη Spa έχουμε επιλέξει το κορυφαίο ιατρικό λέιζερ Αλεξανδρίτη τέταρτης γενιάς στο αμερικάνικο οίκο Candela με έγκριση από τον FDA. Με το λέιζερ αυτό η αποτρίχωση είναι ευκολότερη, ταχύτατη, με μακροχρόνια και οριστικά αποτελέσματα. Απευθύνεται σε άντρες και σε γυναίκες. Εφαρμόζεται σε όλες τις περιοχές, σε πρόσωπο και σώμα. Κατά τη διάρκεια της θεραπείας, η επιδερμίδα προστατεύεται από δυναμισμό μηχανικής ψήξης, όπου το ψυκτικό υγρό ψεκάζει την επιδερμίδα, ψύχοντας τα ανώτατα στρώματά της. Ο μηχανισμός αυτός προστατεύει και παρέχει τοπική αναισθησία, κάνοντας τη θεραπεία ανώδυνη, ασφαλή και αποτελεσματική. Σας καλούμε να το δοκιμάσετε!